μας κάποια στιγμή αντιμετωπίσαμε το ίδιο πρόβλημα. Η αγαπημένη μας ηλεκτρονική συσκευή πάλιωσε ή σταμάτησε να δουλεύει και η επισκευή κόστιζε πιο ακριβά από το να αγοράσουμε το καινούριο υπερσύγχρονο μοντέλο. Μου φάγες τη ζωή μου, φάγες. Ψάχνετε λοιπόν να βρείτε έναν τρόπο για να ξεφορτωθείτε την ηλεκτρονική σας σαβούρα. Αν είστε πιο συνειδητοποιημένος από αυτόν τον τύπο, καλό θα ήταν πρώτα να κάνετε μια μικρή έρευνα πριν στείλετε τα ηλεκτρονικά σας απόβλητα στη χωματερή. Γιατί τότε θα ανακαλύπτατε ότι, παραδείγματος χάρη, το αγαπημένο σας κομπιούτερ περιέχει στο εσωτερικό του ένα σωρό τοξικά δηλητήρια. Τώρα σίγουρα αλλάξατε γνώμη και δεν θα στείλετε τα ηλεκτρονικά σας απόβλητα στη χωματερή, αλλά σε ένα εξειδικευμένο κέντρο ανακύκλωσης. Όπου οι υπάλληλοι με γάντια και μάσκες θα αναλάβουν να ανακυκλώσουν την ηλεκτρονική σας συσκευή με ασφάλεια, τόσο για τους ίδιους όσο και για το περιβάλλον. Δυστυχώς όμως, τις περισσότερες φορές τα πράγματα δεν λειτουργούν έτσι. Γιατί σε όλο τον κόσμο πολλές εταιρείες ανακύκλωσης δεν είναι πραγματικοί ανακυκλωτές, αλλά κέντρα διανομής αποβλήτων. Ο ανεπτυγμένος κόσμος στέλνει τα σκουπίδια του πολιτισμού του στον αναπτυσσόμενο κόσμο. Στη Λατινική Αμερική, την Αφρική και την Ασία. Ο μεγαλύτερος αποδέκτης των ηλεκτρονικών μας σκουπιδιών είναι η Κίνα. Globally, each year we have 20 to 50 million tons of waste, e-waste being produced, and we estimate that a lot of them are being dumped in China. Ο Greg είναι ανακυκλωτής στο Σιάτλ και διευθύνει την εταιρεία Total Reclaim. Λέει πως είναι πολύ πιο φτηνό να στείλεις τα ηλεκτρονικά σκουπίδια σου στην Κίνα παρά να τα ανακυκλώσεις στις Ηνωμένες Πολιτείες. It's all about the money. You're charging on the front side, you're selling the material on the back side offshore. You don't do any work in between. You just arrange to have the material loaded into a shipping container and shipped. It's all about the money. Φυσικά ο καταναλωτής δεν γνωρίζει πού μπορεί να καταλήξει ο παλιός του υπολογιστής. Ούτε τι επιπτώσεις έχει αυτό, τόσο για τους ανθρώπους της Ασίας, όσο και για το περιβάλλον.
Η Γκουιγιού είναι μια άσχημη επαρχιακή πόλη στην Καντόνα, στην Νότια Κίνα. Δεν υπάρχει κανένα αξιοθέατο που θα μπορούσε να κάνει ξένους επισκέπτες να φτάσουν μέχρι εδώ. Ακόμα και οι επιχειρηματίες που ψάχνουν επενδυτικές ευκαιρίες σε αυτή την αχανή χώρα την αποφεύγουν. Στην Γκουιγιού και τα περίχωρά της κατοικούν σήμερα περίπου 1 εκατομμύριο άνθρωποι. Και όμως 2 δεκαετίες πριν, αυτή η πόλη δεν ήταν παρά μια μικρή αγροτική κοινότητα που ζούσε από την καλλιέργεια ρυζιού. Από το 1995 και μετά, η Γκουιγιού ακολούθησε και αυτή τη φρενήρη οικονομική ανάπτυξη της Κίνας. Going through a economic development that probably human history so far has not undergone. No other country has undergone such a rapid change. Trung 文化是一个极端追求世俗价值观的文化，甚至是极端追求财富的一种文明，所以改革开放以后就极大的泛化了人民的这种创造的热情，人民追求财富的这个热情，应当说中国人可能是世界上最勤劳、对财富最执着的一个民族。是这个中国经济快速发展，在一定程度上，它也存在着一种盲目的发展、畸形的发展的问题。No matter how much wealth we have created in the last 2 decades, Chinese citizens nowadays are faced with a situation where water might not be clean, the skies are not clear, and the food they consume might not be safe. According to state statistics, 1/4 of the population in China do not have access to clean water. Also, according to state statistics, more than half of the rivers, major rivers and lakes, the water quality are not up to standard for drinking.
那个中国目前啊，